πόσο πολύ αγαπάς τον εαυτό σου. Πολλοί μπορεί να μου πούνε, εγώ τον αγαπάω πάρα πολύ, κάποιοι θα πούνε, εγώ δεν τον αγαπάω. Και ξεκινάω με αυτό το θέμα πιο πολύ γιατί είναι το πιο σημαντικό απ' όλα. Να αγαπάμε τον εαυτό μας, να τον εκτιμάμε, να το σεβόμαστε, να είμαστε η προτεραιότητά μας. Κάποιος μπορεί να μου πει, μα έχω οικογένεια, τα παιδιά μου είναι η προτεραιότητα. Τα παιδιά σου θα είναι καλά όταν εσύ θα είσαι καλά. Αν εσύ δεν είσαι καλά, αυτό θα φανεί και στα παιδιά σου, θα φανεί και στους γύρω σου. Αν εσύ όμως είσαι καλά, αγαπάς τον εαυτό σου και τον εκτιμάς, είσαι ένα φωτεινό παράδειγμα. Κοίτα πώς σέβεται τον εαυτό της, πώς τον αγαπάει τον εαυτό της. Δεν μπορείς να λες στον άλλο να αγάπαμε, ενώ εσύ δεν αγαπάς τον ίδιο στον εαυτό. Δεν είναι εφικτό. Δεν γίνεται να ζητάς από τον άλλον πράγματα όταν εσύ δεν μπορείς να τα προσφέρεις. Δεν γίνεται να ζητάς από τον άλλον να βγάζει, παράδειγμα, μισθό 5.000, ενώ εσύ δεν μπορείς. Δεν γίνεται. Οπότε ξεκινάμε από την αγάπη προς τον εαυτό μας. Ξέρω ότι πάρα πολύ δυσκολεύεστε να αγαπήσετε τον εαυτό σας και γι' αυτό πάντα επιλέγετε πιο τοξικές σχέσεις. Γιατί δεν θεωρείτε ότι αξίζετε κάτι καλύτερο ή ότι θα πρέπει να έχετε κάτι καλύτερο. Οπότε έχει ως αποτέλεσμα να μπλέκετε κάθε φορά και να επιλέγετε μια τοξική σχέση. Όταν όμως επιλέγετε μια υγιή σχέση, βαριέστε. Τη θεωρείτε δεδομένη και λέτε ότι εντάξει μωρέ, so what. Δεν μου τραβάει το ενδιαφέρον. Πρακτικά όμως είναι η αδιαφορία που έχετε γνωρίσει από τον οικογενειακό σας κύκλο και έχει ως αποτέλεσμα ότι η τοξικότητα είναι κάτι που σας ιντριγκάρει. Δεν είναι κάτι που σας ιντριγκάρει, αλλά είναι κάτι που αισθάνεστε οικειότητα. Οπότε έχει ως αποτέλεσμα να μην επιλέγετε υγιείς σχέσεις. Ένας υγιής γονιός ούτε άσχημα θα μιλήσει στο παιδί του, ούτε θα του πει κάτι αρνητικό, αντίθετα θα υποστηρίξει την άποψή του, θα υποστηρίξει το παιδί του, θα υποστηρίξει κάθε επιλογή του παιδιού του. Γιατί αυτό είναι το σωστό, η αλήθεια είναι. Εάν θέλεις το παιδί σου να είναι ανεξάρτητο, να έχει βούληση, θα πρέπει να υποστηρίζεις τις απόψεις του και αν με κάτι δεν συμφωνείς, θα πρέπει να υποστηρίξεις τη διαφορετικότητα. Ότι ο καθένας μας έχει διαφορετική άποψη, οπότε ο καθένας μας έχει την επιλογή να φοράει, να λέει και να πράττει όπως εκείνος θεωρεί σωστό για τον εαυτό του, χωρίς όμως να βλάπτει κάποιον άλλον. Ξέρω ότι είναι δύσκολο, αλλά ένα tip που εγώ ακολουθώ, σκέφτομαι ότι όταν το παιδί μου θα έρθει και θα μου πει «Μαμά, μου πηγαίνει», δεν θα της πω ποτέ «Πω χάλια, πώς είσαι έτσι». Όχι, δεν θα το πω. Θα της πω ότι είναι πάρα πολύ όμορφη και είναι πάρα πολύ όμορφη η επιλογή της, γιατί είναι σημαντικό να στηρίζουμε τις επιλογές μας και να μην λειτουργούμε με βάση τι θα πούν οι άλλοι. Όταν εμένα το παιδί μου θα στεναχωρηθεί, εγώ θα πάω να την αγκαλιάσω, θα πάω να τη στηρίξω. Αλλά αυτό το παιδί υπάρχει και μέσα μας. Ο μικρός μας εαυτός, που πολλές φορές τον έχουμε παρατήσει, τον έχουμε αφήσει στην άκρη, χωρίς να τον προσέχουμε, χωρίς να ενδιαφερόμαστε γι' αυτόν, ναι, χωρίς να ενδιαφερόμαστε εάν πραγματικά είναι καλά. Γιατί έχουμε μάθει ότι δεν είμαστε προτεραιότητα εμείς, είναι προτεραιότητα οι άλλοι. Και πάντα πρέπει να σκεφτόμαστε, εγώ, αν είχα παιδί, πώς θα του μίλαγα? Έτσι όπως θα μίλαγες στο μικρό στο παιδί, θα πρέπει να μιλάς στο δικό σου εσωτερικό εαυτό, στο δικό σου παιδί. Είναι πολύ σημαντικό να αγαπάμε τον εαυτό μας. Τι αξίες θα δώσεις στο παιδί σου, τι αξίες θα δώσεις στο εσωτερικό σου παιδί. Εάν δεν του μάθεις να αγαπάει τον εαυτό του, δεν μπορείς να περιμένεις από κάποιον να σε αγαπήσει, να σε εκτιμήσει, να σε σεβαστεί, όταν εσύ ο ίδιος δεν σέβεσαι, δεν αγαπάς και δεν εκτιμάς τον ίδιο στον εαυτό. Είναι πολύ σημαντική η αγάπη του εαυτού μας. Ξέρω ότι πάρα πολλοί άνθρωποι δεν αγαπάνε τον εαυτό τους όπως θα έπρεπε να τον αγαπάνε, όπως θα έπρεπε να τον σέβονται. Αντιθέτως, οι περισσότεροι θα πούνε ναι, τον αγαπάω, αλλά πρακτικά δεν τον αγαπάνε. Πρακτικά δεν είναι η προτεραιότητά τους ο εαυτός τους. Είναι οι άλλοι. Γιατί έτσι έχουν μάθει ότι τι θα πει ο κόσμος, οπότε λειτουργώ με βάση τι θα πει ο κόσμος. Δεν έχει σημασία αν αυτό που θέλεις εσύ το αγαπάς ή όχι. Σημασία έχει να είναι καλά ο κόσμος. Είναι κάτι που μαθαίνουμε από τους γονείς μας. Δεν είναι όμως λόγος να τους κρίνουμε και να πούμε ότι να κοίτα, με έμαθαν έτσι, να κοίτα, οι γονείς μου φταίνε. Οι γονείς σου είναι υπεύθυνοι μέχρι ένα σημείο, μέχρι την ενήλικη ζωή σου, μέχρι τη στιγμή που δεν είχες εμπειρίες, δεν είχες σημεία αναφοράς, δεν είχες γνώση. Μετά από ένα σημείο αποκτάς εμπειρίες, αποκτάς γνώση, έχεις τη δική σου άποψη ή πιστεύεις ότι έχεις τη δική σου άποψη, αλλά αυτό ξεκινάει από σένα. Στη ζωή μας πάντα θα μας συμβαίνουν πολλά πράγματα. Θα μας συμβαίνουν σημεία που θα μπορούμε
να στεναχωρηθούμε, να χαρούμε, να απογοητευτούμε. Η ζωή δεν είναι μόνο ζάχαρη, έχει και αλάτι. Το θέμα είναι πώς το διαχειρίζεσαι εσύ. Γεια, με λένε Μαρία. Είναι το πρώτο μου βίντεο σε αυτό το κανάλι. Αυτό το κανάλι δημιουργήθηκε ουσιαστικά για να βοηθήσει, για να υποστηρίξει και να οθήσει. Κάτι που πολλές φορές μας λείπει σε όλους μας. Μέσα από αυτό το κανάλι θα μάθουμε γενικά πώς να αγαπάμε τον εαυτό μας, πώς να εκτιμάμε, τι πρέπει να ζυγίζουμε σε αυτή τη ζωή, τι δεν πρέπει να ζυγίζουμε και γενικά θα είναι ένα λίγο πολύ ένα βοηθητικό κανάλι. Βέβαια, κάποια πράγματα που θα λέω εγώ, γιατί δεν είμαι ψυχολόγος, είμαι η φίλη που θα σε συμβούλευε σε μια δύσκολη στιγμή, σε μια εύκολη στιγμή, σε μια χαρά και ξέρω ότι πολλοί κόσμος ούτε φίλους έχει, ούτε περίγυρο και θα ήθελα αυτό το κανάλι να βοηθήσει, να είναι ένα λιθαράκι, όχι ένας ογκόλυθος, ένα μικρό λιθαράκι για την καλύτερη δική σου εξέλιξη, τη δική σου καλύτερη πνευματική εξέλιξη. Επιλέγω σήμερα να ξεκινήσω από αυτό το σημείο το κανάλι μου, από αυτό το μέρος. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου σημεία, είναι η φύση, το βουνό. Συγκεκριμένα βρίσκομαι στην Πάρνηθα. Μ' αρέσει πάρα πολύ γιατί έχει ησυχία, ακούς τα πουλάκια. Βέβαια αυτή τη στιγμή περνάει ένα αεροπλάνο, αλλά it's okay, είναι στο πρόγραμμα. Ο λόγος που ξεκίνησα ουσιαστικά το δεύτερο κανάλι, γιατί έχω κι άλλο ένα κανάλι με gaming κομμάτι, είναι επειδή πάντα ήθελα να αλλάξει ο κόσμος, να γίνει καλύτερος. Αλλά κάτι που με βοήθησε εμένα προσωπικά πάρα πολύ είναι ότι για να αλλάξει τον κόσμο πρέπει να αλλάξει πρώτα εσύ. Οπότε θεώρησα ότι αυτό που με βοήθησε εμένα μπορώ και εγώ με τη σειρά μου να βοηθήσω κάποιον άλλον. Σίγουρα κάποια πράγματα δεν θα μπορέσετε να τα εστερνιστείτε. Δεν είναι κακό. Όλες οι συμβουλές δεν ταιριάζουν σε όλους. Και εμένα μπορεί να μου πηγαίνει το μαύρο και σε κάποιον να μην πηγαίνει το μαύρο. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι σωστό ή ότι είναι λάθος. Ό,τι συμβουλές λαμβάνουμε ή ό,τι συμβουλές εστερνιζόμαστε είναι με βάση τις εμπειρίες μας, με βάση αυτά που έχουμε ζήσει. Δεν μπορώ εγώ να εκπροσωπήσω 10 εκατομμύρια ανθρώπους, προφανώς και όχι. Εγώ εκπροσωπώ τον εαυτό μου και κάποια από αυτά έρχονται σε ισορροπία με κάποια άλλη προσωπικότητα. Οπότε όταν θα πω εγώ κάτι δεν σημαίνει ότι είναι 100% σίγουρο. Μπορεί σε μένα να λειτουργεί, αλλά σε ένα να μην λειτουργεί. Αυτό δεν έχει να κάνει. Εσύ οφείλεις από αυτό που θα σου πω εγώ να κρατήσεις αυτό που σε βολεύει εσένα. Ναι, αυτό που σε βολεύει. Θέλω από το σημερινό βίντεο και έπειτα να πάρετε ένα τετράδιο, ό,τι θέλετε. Δεν με ενδιαφέρει, ένα τετράδιο, ένα τόσο μπλοκάκι, οτιδήποτε. Αλλά θέλω κάθε μέρα να λέτε κάτι θετικό. Να γράφετε ότι γιατί είστε ευγνώμων. Οπότε το σημερινό homework, να το πω έτσι, είναι να βρείτε 10 θετικά στοιχεία. 10 πράγματα που αγαπάτε και 10 πράγματα που είστε ικανοί να κάνετε. Ζοριστείτε, πιεστείτε, στύψτε το μυαλό σας, αλλά είμαι σίγουρη ότι έχετε 10 θετικά στοιχεία. Ξεκινάμε από εκεί και θέλω κάθε βράδυ που ξαπλώνετε να λέτε ευχαριστώ στον εαυτό σας, να ευγνωμονείτε το σύμπαν που σήμερα ξυπνήσατε και δεν σας αφαίρεσε στη ζωή, που σήμερα ξυπνήσατε και περπατήσατε, που σήμερα ξυπνήσατε και είχατε την όρασή σας, που είχατε το σπίτι σας, τα ρούχα σας, την υγεία σας, την οικογένειά σας, που έχετε αυτή τη μοναδική ευκαιρία να ζείτε. Γιατί κάθε μέρα, με κάθε τρόπο, μπορεί να αλλάζετε τη ζωή σας. Εσείς έχετε την ευκαιρία. Εδώ κάπου θα υπενθυμίσω ότι δεν είμαι ψυχολόγος, αλλά τα ίδια πράγματα θα πω σε μια φίλη μου. Σε μια φίλη μου και έναν φίλο μου που όντως το έχουν ανάγκη. Απλά θεωρώ ότι κάποιοι άνθρωποι το έχουν περισσότερο ανάγκη, αλλά δεν έχουν την ευκαιρία να έχουν έναν καλό φίλο. Γνωστούς έχουμε όλοι. Φίλους όμως είναι πολύ λίγοι. Ένας φίλος που να σε αγαπήσει, ένας φίλος που να σε νοιαστεί. Αλλά να σου πω κάτι, αν δεν νοιάζεσαι εσύ για εσένα, ναι, γιατί να σε νοιαστούν οι άλλοι.